Μπαίνω στον κόσμο μου και αρχίζει το παιχνίδι. Σκάω creeper δίπλα μου, καλό ταξίδι. Χάνω armor, πήκε τα βιβλία. Σίγουρα την έβαψα χωρίς αμφιβολία. Ξυπνώ από το μακινόλα εφιάλτης. Τρέχω πίσω στο τσέπιν, γίνω τρομοκράτης. Ψάχνω τα διαμάτια μου, δεν είναι πουθενά. Τα πήρε ο Herobrine και κάνε φτερά. Κάνω σκάλα για να πάω για κυνήγι. Ελπίζω σήμερα να μην μπορεί να μου ξεφύγει. Μαγικά εμφανίζεται μπροστά μου μια πύλη. Βγάζει εκεί στο κάστρο που είναι όλοι φίλοι. Εκεί το βλέπω να κάθεται στη γωνία. Τα διαμάτια μου κρατά μαλαζονία. Σκάμε φόρα, μαχαιρώνω το καθήκη. Και μπαίνω πίσω πάλι φίλα αυτό που μου ανήκει. Όλη μέρα και όλη νύχτα αράζει το πισί μου. Τα διαμάτια έχουν γίνει μεγαλύτερη αιμονή μου. Το Minecraft ρε μαγκά έχει γίνει η ζωή μου. Στη σύρολα τα απόψε και άραξε μαζί μου. Όλη νύχτα και όλη μέρα με ζητάνε οι κολλητοί μου. Μα εγώ δεν ξεκολλάω από τον υπολογιστή μου. Με παίρνει και η γκόμενα για να βγει μαζί μου. Τους έριξα ένα άγκυρο και χάρηκε η ψυχή μου. Έλα. Πού χάθηκες βρε μωράκι μου, τι κάνεις? Πες το. Θέλεις σήμερα το βραδάκι να πάμε για ταινιούλα? Ταινία! Ούτε καν. Θα σε βρίζα μωρή, αλλά θα φάω μπαν. Γουστάρω Minecraft που είναι δωρεάν. Έχω 10 καρδιές, η μπάρα είναι γεμάτη. Κι αν δεν σκάσω είναι απόψε δεν θα κλείσω μάτι. Γι' αυτό μην περιμένεις να έρθω για ταινία. Και μην αρχίσεις πάλι την ίδια ιστορία. Δεν παίζω hardcore βλάκα κι αν χάσω τον μπούλο. Μένω μόνο με ό,τι έχω μέσα στον μπαούλο. Σου έχω πει με busy πλέον έχω ευθύνες. Έχω ένα χωριό με villagers και 2 χήνες να φροντίσω. Και ένα νέο σπίτι για να χτίσω. Μπήκα μόλι στο ναό τον να προσκυνήσω. Αυτό το μήνα πάντως δεν θα βγω από το σπίτι ούτε σε πρόβα καπάχι δεν πρόκειται να σκάσω μύτη. Είμαι εκτός, δεν είμαι εδώ, μην ενοχλείτε. Κι όσοι άπασα μας ψάχνετε, ελάτε να μας βρείτε. Όλη μέρα και όλη νύχτα αράζει το πισί μου. Τα διαμάτια έχουν γίνει μεγαλύτερη αιμονή μου. Το Minecraft ρε μαγκά έχει γίνει η ζωή μου. Στη σύρολα τα απόψε και άραξε μαζί μου. Όλη νύχτα και όλη μέρα με ζητάνε οι κολλητοί μου. Μα εγώ δεν ξεκολλάω από τον υπολογιστή μου. Με παίρνει και η γκόμενα για να βγει μαζί μου. Τους έριξα ένα άγκυρο και χάρηκε η ψυχή μου. Και αυτό ήταν το τραγούδι του Miner. Ευχαριστώ πάρα πολύ τα καμένα χαρτάκια που συνεργαστήκαμε σε αυτό το τραγούδι, παύλα βίντεο, και για αυτή την εξαιρετική προσπάθεια. Επίσης ευχαριστώ πάρα πολύ τη Razer, μας έστειλε διάφορα πράγματα και έκανε δυνατό όλο αυτό να γίνει και να συντονιστούμε κτλ. Επίσης ευχαριστώ πάρα πολύ τα άτομα που έκαναν δυνατό αυτό το βίντεο με τα πλάνα, που με βοήθησαν κτλ. Τα ονόματά τους θα υπάρχουν κάτω στην περιγραφή. Εσείς με βοήθησατε, ξέρετε ποιοι είστε. Το τραγούδι θα ανεβεί στα Spotify, παύλα SoundCloud, παύλα YouTube που είναι τώρα, δεν ξέρω σε τι άλλο. Τσεκάρτε κάτω την περιγραφή, θα τα βρείτε όλα. Και ένα μεγάλο ευχαριστώ για την υπομονή σας και την υποστήριξή σας με τα spoils και όλα αυτά από το Facebook. Οπότε στην περιγραφή υπάρχουν τα πάντα. Να πάτε να τσεκάρετε τα καμένα χαρτάκια και σας ευχαριστούμε όλους. Γεια σας.